Από ό,τι φαίνεται, οι λίστες πέτσα, τα χρήματα, η χρηματοδότηση έχει τελειώσει και αρχίζουν τα κανάλια και βγάζουν την πραγματικότητα. Πάμε να δούμε το ρεπορτάζ από το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Αντένα, όπου καλά το καλάθι ο Θεός να το κάνει που έχει βοηθήσει τον κόσμο. Προετοιμαστείτε να ξέρετε ό,τι και να προκύψει μετά στις εκλογές, έτσι. Έρχονται και άλλες αυξήσεις. Κάντε τα κουμάντα σας. Για πάμε να δούμε τι είπαν στον Αντένα. Στα ύψη τώρα, κυρίες και κύριοι, παραμένουν οι τιμές των τροφίμων παρά τις προσπάθειες του Υπουργείου Ανάπτυξης να τις συγκρατήσει, εφαρμόζοντας το καλάθι του νοικοκυριού, το οποίο επέστρεψε στην αρχική σύνθεσή του μετά τις γιορτές. Το έχω πει πολλές φορές. Ευτυχώς που δεν βγήκαμε από το ευρώ για να μην ζήσουμε με δελτία. Ευτυχώς. Παλαιότεροι τα θυμάστε. Οι τιμές των προϊόντων στο καλάθι του νοικοκυριού να παραμένουν σταθερές ή μειωμένες, όμως οι ανατιμήσεις σε βασικά είδη. Δεν έχω ψωνίσει ποτέ. Δεν έχω πάρει ποτέ προϊόν από το καλάθι του νοικοκυριού. Όχι το έκανα επίτηδες. Δεν έχει τύχει. Δεν ξέρω εσείς αν το χρησιμοποιείτε ή όχι. Γράφτε κάτω στα σχόλια. Που καταγράφηκαν σε ένα χρόνο φτάνουν το 18%. Καλάθι του νοικοκυριού. Το ψωνίζουμε, το επιλέγουμε. Ναι, το επιλέγουμε το καλάθι. Όχι, ποτέ, ποτέ. Ποτέ, κοροϊδία. Είναι ενδεικτικό ότι ο πληθωρισμός στην ομάδα διατροφή αυξήθηκε κατά 14,3% σε σχέση με το Μάρτιο του 2022. Οι μεγαλύτερες ανατιμήσεις καταγράφηκαν στα είδη άμεσης κατανάλωσης νοικοκυριού 17,8%, σε μεταλλικό νερό, αναψυκτικά χυμούς 9,3%, κατά 13,5% σε καφέ, κακάο και τσάι, κατά 15,6% στο ψωμί και στα δημητριακά. Τρέμεις να πας στο σούπερ μάρκετ, ρε φίλε, ειλικρινά. Έτσι. Και τι προϋπολογισμό να κάνεις. Κατά 19,8% στα κρέατα, κατά 17,5% στα έλαια και λίπη και 12,1% στα γαλακτοκομικά και στα αυγά. Αν εκμεταλλεύεσαι και τις προσφορές, εντάξει. Η εικόνα της αγοράς δεν αναμένεται να αλλάξει, αφού 7 στους 10 CEO καταναλωτικών προϊόντων και σούπερ μάρκετ έχουν... Το μοναδικό που μπορείς να κάνεις είναι να το κάνεις παξιμάδι. Μόνο έτσι θα κάνεις οικονομία. Έτσι. Το ράβεις, δεν τρως, δεν χαλάς. Και μπαλώνεις αλλού, λογαριασμούς, βενζίνες, έτσι. Θα γίνουμε όλοι στυλάκια. Μοντέλα όλοι. Αποφασίζει να προχωρήσουν σε νέο γύρο ανατιμήσεων μέσα στο έτος από 5 έως 20% και μόλις 3 στους 10 να δηλώνουν... Έρχονται κι άλλες, βλέπεις, έρχονται κι άλλες. Ετοιμαστείτε. ...ότι δεν είναι σίγουροι αν θα προβούν σε αυξήσεις. Τι να πω, όλα τα έχουν μειώσει. Έχουν μειώσει τις ποσότητες. Τις ποσότητες και η τιμή επάνω. Όταν έχει προϊόντα που αυτά μας αφορούν, ναι, το επιλέγουμε το καλάθι του νοικοκυριού. Όμως η ζωφερή πραγματικότητα είναι ότι οι τιμές πολύ δύσκολα θα επιστρέψουν στα προ-κρίσης επίπεδα, όπως άλλωστε παραδέχτηκε και ο Γενικός Γραμματέας Εμπορίου και Καταναλωτή Σωτήρης Αναγνωστόπουλος. Δεν έχω να προσθέσω κάτι. Ο σχολιασμός δικό σας. Γράφτε ελεύθερα την άποψη κάτω στα σχόλια. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε.